Γεια παιδιά. Γεια. Πετάγεται και ο άλλος. Είμαστε Λοιπόν, Greek όπως σας vs. είπαμε, ναι, Geek. είμαστε Greek vs. Geek. Και όπως Έχουμε σας τον είπαμε, θα επίτιμο έχουμε τον καλεσμένο. για 2 με 3 μήνες τώρα. Ναι, δυστυχώς. Θα τον χορτάσετε. Δυστυχώς. Σήμερα θέλουμε να μιλήσουμε για τις αναβαθμίσεις. Ναι, ένα πρόκειται podcast να θα γίνει. κάνουμε σήμερα. Πολύ ωραίο podcast θα κάνουμε. Ναι. Πρόκειται να Μισό. μιλήσουμε. Να μιλήσω λίγο για το μικρόφωνο. Ίσως έχετε δει το review, αλλά είναι αυτό. Εδώ. Να σας το δείξω. Μισό. Να γράφει M-Audio. Είναι έτσι. Γελάμε ότι έχουμε το Freak Shop πίσω μας. Ναι, το λέμε Freak Shop, αλλά λέγεται και Παρατσούκι, Freak Shop. εντάξει. Το βάλω λίγο. Το κρύβει, κάνω. Α, το κρύβει. Κρύβει το παιδί εδώ πέρα. Λοιπόν, Για τα update που θα γίνουν στο κανάλι. Θα γίνονται γίνουν. στην περίοδο του καλοκαιριού. Το ένα ήταν το μικρόφωνο. Καινούριο. Καινούριο. Swag. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Πρέπει να πάρουμε ένα παιχνίδι και σκεφτόμασταν να σταματήσουμε τον Burn για λόγους πολλούς. Καταρχήν δεν Δεν πιάνει προβολές. Δεν πιάνει προβολές. Περισσότερο σε σχέση με τον Gran Turismo Ναι. παρά όλα τα Burn επεισόδια. Έχουμε Ή το PES. άλλα 2-3 επεισόδια. Άι, να τραβήξουμε άλλο ένα τέταρτο. Μετά να το σταματήσουμε. Δεν έχει νόημα, πιστεύω. Δεν βγάζει προβολές. Εντάξει. Και είχαμε πει και Δεν μου περνάει φαίνεται τις και 20 στην αρχή προβολές. ότι δεν θα το συνεχίσουμε. Οπότε ναι, καταλαβαίνετε παιδιά. Λοιπόν. Και επίσης να πω, πείτε μας ένα παιχνίδι που να πάρουμε. Για πού PC, PC δεν είναι όχι τόσο, αλλά άμα μπορεί, βασικά περισσότερο PS3. Εδώ έχουμε το φίλο μας, να σας τον δείξουμε. Άνοιξε λίγο να φαίνεται το παιδί. Είναι ο Χρήστος, που τον έχετε δει και σε άλλα βίντεο. Ο ίδιος είναι. Μάλλον θα το έχετε δει. Και ναι, όχι, θα το έχουν δει. Και Θα τον έχουμε για 2 θα μήνες. τον έχουμε για 2 μήνες δυστυχώς στο βίντεο μας. Εντάξει, Χρήστο μου. Ήρεμα. Ναι. Λοιπόν, για το... Ναι, για το PC που είχαμε Λοιπόν, πει. επειδή δεν φάνηκε λίγο στο βίντεο με το review του μικροφόνου, αυτό είναι το Ignite. Το site, ας πούμε. Ναι. Αυτό λέγεται Codecast. Εδώ κάνουμε ό,τι θέλουμε. Δεν το παίζουμε σοβαροί. Δεν είμαστε σοβαροί. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ μπορώ τώρα να γυρίσω έτσι. Να κάνω αυτό. Εντάξει, συγγνώμη Χρήστο. Ευχαριστώ. Ήρεμα. Λοιπόν, Είμαστε το σωστοί. YouTube άμα μας το κόψει επειδή ρίχνουμε βία σε παιδιά, YouTube, Σε παιδιά που δεν μπορούν να YouTube βαρέσουν. υπάρχουν πολύ χειρότερα πράγματα στο YouTube. Δηλαδή υπάρχουν πολύ χειρότερα στον ίδιο στον εαυτό. Σαν αυτό το παιδί εδώ πίσω. Όχι ρε, είναι καλό παιδί. Εντάξει, Ήρεμα, καλά. Δεν σε πειράζω, έλα. Ευχαριστώ. Έλα, δεν σε πειράζω. Δεν μου ευχαριστώ, λέω. Φοράει και Φοράει τα Φυσικά. ακουστικά. Παιδιά, φοράει ακουστικά. Πού? Είναι επικός. Επίσης αυτά τα ακουστικά είναι τα Sony Ναι, το έχουμε πει 1000 φορές. Έλα, Sony εντάξει. ZX, MDR ZX 300. Τα φορούσε χωρίς να Μια κοιτάς χαρά, το βίντεο, τα έχετε δει σε όλα τα βίντεο, τώρα δεν θα τα δείτε. Ξαφανίστηκα. Swag. Εδώ είναι το κρεβάτι μου, εδώ έχει ένα αρκουδάκι. Κάπου εδώ, ναι. Swag ξανά. Άστο το αρκουδάκι μου. Μου ρίξε. Φύγε. Έφυγε το αρκουδάκι, εξαφανίστηκε μαγικά. Ωραία, δεν Βασικά, έχουμε μιλήσει καθόλου για το κανάλι. Λοιπόν, λοιπόν, προχωράμε. ακούστε παιδιά. Σκοπεύουμε να παίξουμε και σε... Τι, συνεχίζει. Ναι, εντάξει, ωραία. Θα παίξουμε PC. Ναι. Σκεφτόμαστε να παίξουμε σε PC, Μπορεί. να φτιάξουμε. Αυτός βασικά. Έχουμε πάρει κασέτα. Έχω πάρει μία κασέτα. Έχεις πάρει μια Ξεκινάμε κασέτα. σιγά σιγά. Και έχουμε πάρει και τηλεχριστήριο επειδή είμαστε swag. Thrustmaster! Yeah! Τώρα κάνουμε Σπόνσορας. διαφήμιση. Τώρα κάνουμε διαφήμιση. Δεν μας πληρώνουν. Δεν μας πληρώνουν όμως. Εμείς τους πληρώνουμε. Εντάξει. Λοιπόν, Να τα λέμε αυτά, ναι, στο Twitter γράψτε μας ό,τι θέλετε, στο Facebook γράψτε μας ό,τι θέλετε. Δεν έχω δει κανένα μήνυμα μέχρι στιγμής. Το τραγούδι. Πιστεύουμε να σας άρεσε. Πιστεύω να σας άρεσε. Βέβαια. Εντάξει, Εγώ. αυτός Α. εδώ έκανε όλη τη δουλειά. Ναι, ναι, εντάξει. Αυτά, ναι. Δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Περάσαμε τα 4 είναι η λεπτά, ωραία.
Κάντε και subscribe στο κανάλι μου. Αυτό δεν το έχω πει ποτέ σε βίντεο. Ποτέ όμως. Αλλά θα κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί είναι ωραίο. Nice. Ήμασταν οι Greek vs. Geek Και και τα λέμε.